Τραβάς. Άρχισε, κάτσε. Κάτσε. Μπράβο. Κάτω. Μπράβο. Έλα Μάρση. Έλα Μάρση. Κάτσε. Χέρι. Το άλλο Μάρση. Το άλλο. Μπράβο Μάρση. Μίλα. Μπράβο κορίτσι μου. Σγούρα. Μπράβο. Σγούρα Μάρση. Μπράβο. Κάτω. Μπράβο. Μίλα. Μπράβο. Κάτσε. Χέρι. Μάρση, κάτσε. Κάτσε. Χέρι. Το άλλο. Μπράβο. Έλα. Μπράβο. Κάτσε. Μάρση. Πάρτο. Μάρση. Κάτσε. Κάτσε, Μάρση, κάτσε, μπράβο, μίλα. Χέρι, Μάρση, χέρι, το άλλο, μπράβο. Σγούρα, μπράβο, μίλα. Μπράβο, πάρτο, μπράβο, κάτω Μάρση, έτσι, κάτω, μείνε. Έλα Μάρση. Πάμε, μαζί. Πάμε, έλα Μάρση. Κάτσε, μίλα. Κάτσε Μάρση. Μίλα. Μπράβο Μάρση, μπράβο. Σηκώ λίγο. Εντάξει.